Γεια σας, Κατσίνια! Καλώς ορίσατε στο σπίτι YouTuber και ηθοποιό και fancy και... τι άλλο μάλλον και να πω. Μέσα στις ξενοδοχείο εδώ έχουμε το Extra Large Salon. Είναι ό,τι πρέπει άμα θες να κάνεις πάρτι. Χωράει πολλούς και άμα θέλεις και έξτρα καρεκλίτσες και στήσεις και ένα μπουφέ για ποτάρες. Ό,τι πρέπει. Νομίζω ότι φαντάζομαι να γίνεται εδώ κάποια παρτάρα και πρέπει να κανονιστεί αυτή κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή πρέπει να κανονιστεί μια σύναξη. Κρίμα τόσος χώρος να μην τον εκμεταλλευτούμε. Ένα από τα πράγματα που μου αρέσουν πάρα πολύ εδώ είναι αυτό εδώ το μπαούλο. Το οποίο κανονικά όταν ήρθα σε αυτό το σπίτι ήταν στο δωμάτιό μου, αλλά έπιανε πολύ χώρο. Αλλά νομίζω ότι μου αρέσει πάρα πολύ και εδώ. Και εκείνες οι πολυθρόνες είναι πάρα πολύ fancy. Βέβαια η μία, άμα δείτε, δεν έχει πόδι και έχει βιβλία. Και είναι έτσι vintage και παλιές και έχει και αυτό το πολύ ωραίο παιχνίδι. Αν θυμάστε, αυτές είναι και οι δύο καρέκλες που κάναμε το challenge, το Fuck Mary Kill. Απλά στη μέση είχαμε βάλει και μια άλλη πολυθρόνα που είναι κάπου αλλού. Και εδώ έχουμε the office area. Ένα πράγμα ακόμα που μου αρέσει εδώ είναι ότι έχει πάρα πολλά βιβλία και δεν έχει μόνο εδώ, έχει και στο πατάρι. Οπότε θα έχω να τσιμπάω και να διαβάζω κάτι γιατί ξέρετε ότι μου αρέσει. Οπότε δεν θα τρέχω κάθε φορά στην βιβλιοθήκη. Νομίζω ότι εν τέλει σας κάνω ένα mini home tour. Όπως σας είχα πει εγώ πριν κατέβω, δεν είχα δει το σπίτι, δεν είχα προλάβει να έρθω καθόλου. Αλλά μου έλεγε η Άννα Μαρία ότι είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτά. Είχα δει και εγώ στα βίντεο της τους περισσότερους χώρους. Οπότε έλεγα εντάξει, άμα είναι και όσο ωραίο όσο φαίνεται, μια χαρά. Οπότε απλά μάζεψα τα πράγματα μου και ήρθα και το είδα πρώτη φορά με το που ήρθα. Και μ' άρεσε πάρα πολύ. Το χώρο τευτή είναι τεράστιο, έχει προσωπικότητα. Οπότε νιώθω πάρα πολύ καλά εδώ. Το μόνο εδώ είναι ότι έχει μικρό μπαλκόνι, το οποίο δεν σας το δείξω καν. Είναι μια σκατουλίτσα, ενώ το σπίτι είναι τόσο ωραίο και μεγάλο. Εδώ πέρα έχουμε το σαλόνι μίνι, όπου είναι και το δέντρο της πίζας. Και πέρα μετά έχουμε την κουζίνα. Και από αυτή την πλευρά έχει μια τέλεια γωνίτσα. Η γωνίτσα, Μπάξι, μη φεύγεις! Μπάξι! Εν τω μεταξύ, τα περισσότερα από αυτά εδώ, όπως αυτή η παλιά πολυθρόνα, η vintage, τα παραθυρόφυλλα και διάφορα άλλα διακοσμητικά, τα έχει βρει ο Οδυσσέας έξω, δηλαδή τα είχαν πετάξει και αυτός τα μάζεψε και τα έφτιαξε και τα έφερε. Ο Οδυσσέας είναι το παιδί που έμενε πριν από μένα. Γιατί έχει τρία υπνοδωμάτια το σπίτι, που μάλλον οι δύο συγκατοικοί μου και εγώ. Και πριν από μένα ήταν αυτό το παιδί. Ο Οδυσσέας, ο οποίος ο Οδυσσέας τον κατασυμπάθησα. Είχα κατέβει Αθήνα περίπου τρεις εβδομάδες πριν φύγει εκείνος, γιατί είχα μια συνέντευξη και είχα πιάσει και κατευθείαν δουλειά μετά τη συνέντευξη. Οπότε ουσιαστικά κατέβηκα πριν αδειάσει το δωμάτιο και έμενα στο σαλόνι μέχρι να φύγει ο Οδυσσέας, ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο Παρίσι και τον ζηλεύω πάρα πολύ. Συμπάθησα πάρα πολύ, δηλαδή τα έλεγα μη φύγει. Σας είμαστε τέσσερις, δεν πειράζει. Το συμπάθησα πάρα πολύ. Τέλος πάντων, δεν βλογκάραμε καθόλου βέβαια, αλλά θα έρθει Χριστούγεννα να μας επισκεφτεί, οπότε λογικά θα το γνωρίσετε. Και την περισσότερη διακόσμηση σε αυτό το σπίτι την έχει επιμεληθεί εκείνος και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει διάφορα μικρά σημεία στο σπίτι με ενδιαφέροντα πράγματα και έτσι θεατρικές, να το πω, πινελιές και μου αρέσει πάρα πολύ. Η κουζίνα είναι επίσης τεράστια και με εμπνέει να μαγειρεύω, που βέβαια εγώ δεν μαγειρεύω πριν κατέβω. Δεν ήξερα να μαγειρεύω πριν έρθω Αθήνα, ήξερα να κάνω μόνο μακαρόνια, τόστ και τέτοια. Τι άλλο να σας δείξω, δεν ξέρω, νομίζω ότι ίσως είναι και λίγο βαρετά αυτά που σας δείχνω τώρα. Εδώ είναι η αποθήκη και το laundry room, από εκεί δεν σας δείχνω τι έχει γιατί γίνεται πανικό. Το μπάνιο, το αγαπημένο σημείο του μπάνιου είναι, εδώ στη Χέστρα, περνάνε τις καλύτερες στιγμές της ημέρας με εδώ. Μ' αρέσει εδώ γιατί έχει εδώ την συλλογή, ρε παιδί μου. Και εντάξει λοιπόν, άμα έτσι αράζεις το πρωί, ξέρω εγώ, ανοίγεις ένα ναρκά, δεν πας λίγο κόμιξ και ένα κουτσομπολίστη, το περιοδικό. Φουλ εξοπλισμός έτσι. Και ήρθε η ώρα για το δωμάτιό μου που, όπα, που με έχετε ρωτήσει 100 φορές. Ταραμ! This is my room. Το οποίο δεν είναι καθόλου έτοιμο. Το κρεβάτι υπήρχε, εδώ έχουμε και το γραφείο, το οποίο επίσης υπήρχε. Αυτή την υπέροχη vintage σιρταριέρα την είχε το σπίτι, είναι του σπιτιού, μου αρέσει πάρα πολύ. Το μόνο που σκέφτομαι είναι ίσως αν υπήρχαν άλλα προμολάκια, μήπως κάποια στιγμή. Καλά, εγώ θέλω να τα αλλάξω όλα τώρα, ας πούμε. Θέλω να τα κάνω τέλεια, δεν υπάρχει λόγος, αλλά θα μπορούσα, ας πούμε, να μπουν έτσι πιο ωραία προμολάκια ή κάτι τέτοιο για να δείξει και λίγο. Θέλω να βάλω και ένα καθρέφτη μεγάλο εδώ, γιατί έχω μόνο αυτό το μικρό. Γενικά νομίζω ότι θα ζήσουμε μαζί την εμπειρία του να διακοσμήσω τον τόπο.
Το φωτιστικό μου σας το έδειξα χθες που σας έπριξα. Εντάξει, δεν είναι κάτι, είναι ένα τρίφωτο ξέρω εγώ και έχει απλά αυτές τις μεγάλες τις λάμπες και είναι σχετικά minimal, αλλά μου άρεσε. Αυτό το επιπλάκι ήταν του Οδυσσέα και ήταν έτσι χρώμα σκούρο πράσινο και πήγα να το κάνω λευκό, αυτό είναι μόνο το πρώτο χέρι. Αλλά δεν το πέρασα δεύτερο χέρι γιατί τελικά αποφάσισα ότι έχω πολλά λευκά και ότι θέλω να δώσω λίγο χρώμα, οπότε σκέφτομαι να το κάνω κάτι παρδαλό. Ένα παρδαλό χρώμα έτσι πιο ζωντανό, αλλά δεν έχω αποφασίσει ακόμα τι, γιατί θέλω να πάρω και ένα λιχτάρι και θέλω να ταιριάζουν αυτά τα δύο κάπου. Όσον αφορά τον τοίχο, τον έφτιαξα μόνη μου. Κάποιος από εσάς θα το μεταξύ στο προηγούμενο βίντεο που σχολίασε ότι τι έγινε ρε Ποτεινή, πήρες τον τοίχο της Θεσσαλονίκης μαζί σου, κάτι τέτοιο με ρωτήσατε. Στη Θεσσαλονίκη αυτόν τον τοίχο μου τον είχε ζωγραφίσει ο μπαμπάς. Και γενικά ο μπαμπά μου πιάνει πάρα πολύ το χέρι του και είχε ζωγραφίσει και στο σαλόνι κάτι παρόμοιο σε κέρδη. Οπότε αντέγραψε ουσιαστικά τον μπαμπά μου, μπαμπάκα, και έκανα και εγώ τον ίδιο τοίχο. Μου βγήκε η πίστη, τον έκανα 4 μέρες, σχολούσα με δουλειά και ερχόμουν και τον έκανα. Δεν είναι κάτι τόσο δύσκολο τεχνικά, απλά θέλει πάρα πολύ χρόνο και σας το τράβηξα και σε βίντεο που θα ανέβει στο άλλο κανάλι. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω αν το προλάβω να το μοντάρω με το blog μας, αλλά θα σας το ανεβάσω στο άλλο κανάλι. Εδώ μεταξύ όταν το έβαφα, έβγαζα και selfies, ξέρω εγώ, και όταν το τελείωσα ειδικά και έστειλα στο μπαμπά και έλεγα, το έκανα καλύτερα όμως. Η σπαστικιά, ξέρω εγώ, να τον αντέγραψα ξεκάθαρα. Έχουν περάσει πόσα λεπτά που μιλάω για τον τοίχο μόνο. Κάνω εγώ μήνα προμένα προς το παρόν εδώ. Αυτό πώς λέγεται γαϊδούρα, λέγεται ράβα, δεν ξέρω πώς λέγεται. Αυτό το είχε το σπίτι, είναι το Οδυσσέα. Και αυτή είναι η ντουλάφα μου. Και δεν την έχω μοντάρει ακόμα. Από ό,τι είδα δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά θέλει σίγουρα κι άλλο ένα άτομο. Ακόμη και στο... και στις οδηγίες χρήσης δηλαδή έλεγε ότι πρέπει να γίνει με δύο άτομα. Οπότε ταυτήκα μια μέρα, δεν ξέρω, και μια Δανάη και μια Μαρία. Η Άννα Μαρία αν θα είναι σπίτι και δεν έχει χρόνο. Κάποιος πρέπει να με βοηθήσει να τη φτιάξω. Ποιο κουτσούρι θα έρθει να με βοηθήσει να τη φτιάξω. Μπάξι, δεν κάνεις τίποτα, πρέπει να με βοηθήσει να φτιάξω την ντουλάπα. Εντάξει, όταν έβαφα μου έπεσε βογιά. Κάποια στιγμή εκεί που έβαφα, πατάω τον κουβά και έπεσε βογιά. Αλλά ευτυχώς το καθάρισα γρήγορα και δεν πόδισε. Δηλαδή δεν πόδισε πάνω στην ντουλάπα πάλι καλά. Το δωμάτιο πριν πω εγώ ήταν χρώμα μπεζούλο κιτρινέ. Κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι ακριβώς γιατί είχε και διαφορετικό φωτισμό. Είχε κίτρινο φωτισμό και δεν φαινόταν καλά τη χρώμα. Και το βάψαμε μαζί με τον πάνω. Και με βοήθησε πάρα πολύ και μου έβαψε και το ταβάνι γιατί είχε κυτρινήσει ρε παιδί μου από τον καιρό και ήθελα να φωτίσει λίγο, να δείχνει πιο λευκό και με βοήθησε και μου τα έβαψε. Ο Οδυσσέας έφυγε χθες, έχει αφήσει μπουργουάρα, έχει αφήσει Οδυσσέα πέτσετ, έχει αφήσει και μια βρακιά. Λοιπόν, έχουμε κάνει το μισό το... Έχουμε, έχει κάνει το μισό ταβάνι. Εγώ το έκανα άλλο. Ε? Κοιτάξτε πως με έχει καταντήσει. Ο Πάνας δεν είχε φέρει κανένα πρόχειρο ρούχο μαζί. Αλλά πρώτον, βρήκα μια παλιά μπλούζα του Οδυσσέα. Οδυσσέα, συγγνώμη άμα την ήθελε. Κλάφτην τώρα. Και δεύτερον, έτυχε να έχει ένα παλιό παντελόνι που ήδη του είχε σκεστεί λίγο. Οπότε φόρεσε αυτό. Θα σκίσει κι άλλο. Επίσης αυτό το γραφείο είναι υπέροχο, το αγαπώ, επίσης το άφησε ο Οδυσσέας. Το μόνο κακό που είχε είναι ότι λίγο γρατσουνούσε εδώ πάνω κάπου, μετά είναι τραχή, αλλά πήρα και το έφτιαξα. Εντάξει, φυσικά δεν είχα ιδέα, ο μπάς μου είπε τι να κάνω. Πήρα γυαλόχαρτο, το έξισα πάνω καλά-καλά για να γίνει έτσι όσο πιο λίγο γίνεται. Το πέρασα από πάνω με ένα διαφανές σαν κόλλα ήτανε. Στο κάνει πιο απαλό και στο προστατεύει και από μαμούνια και δεν ξέρω και εγώ τι. Εντάξει, τώρα που μπήκα έτσι στο σπίτι θα αρχίσω να μαθαίνω και πράγματα από DIY και αυτά που δεν είχα ιδέα. Έκανα τα μαλλιά μου φλεξιδάκι για να είναι αύριο σγουρά. Κάτι άλλο που με ρωτάτε πάρα πολύ είναι τι δουλειά κάνω τώρα και πώς μου φαίνεται και διάφορα τέτοια. Είχα πιάσει δουλειά σε ένα e-shop. Δεν θα σας πω ποιο ή με τι και περισσότερα. Κάνα μήνα τράβηξε αυτό, γι' αυτό και ο παραδοθυντικός, γι' αυτό και λέω είχα πιάσει δουλειά σε ένα e-shop. Αλλά δεν τα βρήκαμε σε κάποια πράγματα. Οπότε σταμάτησα από εκεί. Και τώρα ψάχνω κάτι άλλο. Τώρα κομπιάζω γιατί από τη μια θέλω να σας πω το update μου, ας πούμε, ότι αυτή τη στιγμή δεν δουλεύω και ψάχνω κάτι άλλο. Από την άλλη δεν θέλω να πω τι έγινε και πώς
πώς έγινε κτλ. Γιατί δεν υπάρχει λόγος. Συντηρούμε αυτή τη στιγμή το Ταμείο Ενεργείας, οπότε έχω χρόνο. Εντάξει, όχι άπλητο. Και μ' άρεσε πάρα πολύ που ένα πιτσούνι από εσάς, μια Λίνα, νομίζω, ναι, έγραψε να σας κάνω ένα βίντεο και, ή γενικά να σας μιλήσω για έβριση εργασίας, για δουλειές, για επαγγελματικά. Διάφορα τέτοια τέλος πάντων, σύμφωνα με τη δική μου εμπειρία πάντα. Και σκέφτηκα ότι θα είναι πολύ γαμάτο να το κάνω κάποια στιγμή και σαν ολοκληρωμένο βίντεο. Αλλά και ούτως ή άλλως θα το ζήσετε λίγο μαζί μου, αν θα έχω update. Εντάξει, στη χειρότερη, καθαρά για λόγους συντήρησης μέχρι να βρω κάτι, θα πάω καμιά σερβιτόρα, πολύ τρέχα κάτι τέτοιο που ειδικά σερβιτόρα έχω προϋπηρεσία 5 χρόνια σε πολύ καλό μαγαζί, οπότε δεν το φοβάμαι. Απλά πριν φτάσω στην έσχατη λύση, θέλω να κοιτάξω να μήπως βρω κάτι γραφείου. Πάλι όμως οι προσδοκίες μου είναι αυτές, ότι θα βρω κάτι που μου περιβάλλον να μου αρέσει μέχρι να δω τι θα κάνω περαιτέρω. Τώρα αν βρω και κατευθείαν κάτι που να λατρεύω, εννοείται, απλά επειδή ξέρω πώς είναι τα πράγματα, δεν έχω τέτοιες προσδοκίες. Αυτά ήθελα να σας πω για σήμερα, για το σημερινό vlog μας. Δεν σας έβγαλα καθόλου έξω σήμερα γιατί είχα δουλειές. Και πριν κλείσω, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο το feedback, για όλο το support. Να ξέρετε, διαβάζω όλα τα comment, ακόμη και τα πράγματα που είπα σήμερα είναι δρομολογημένα από τα δικά σας σχόλια. Απλά επειδή είναι πάρα πολλά και οι περισσότεροι ρωτάτε πάνω κάτω το ίδιο πράγμα, τα απαντάω εδώ. Christmas Day, oh, oh, oh.